ονομάζομαι Μπέλος Παντελής, είμαι μηχανικός της Γέμερσμπαχ και αυτή τη στιγμή είμαστε καθοδόν για το δεύτερο πελάτη μας. Έχουμε πρόβλημα σε ένα σερβερ μιας φαρμακευτικής εταιρείας και πάμε να διορθώσουμε τη βλάβη. Παραλάβαμε το ανταλλακτικό και είμαστε έτοιμοι για την επισκευή. Συνδεθήκαμε μέσω του Service Port στην ILO. Η ILO είναι το περιβάλλον που μας δίνει κάποιες πληροφορίες για το health status, για την υγεία του σερβερ. Επιβεβαιώσαμε ότι το συγκεκριμένο τιμάκι έχει πρόβλημα. Αντιστοίχως, μετά ξεκινήσαμε τη διαδικασία για να αντικαταστήσουμε το προβληματικό part. Αφού αντικαταστήσουμε το προβληματικό part, σκανάρονται η σηριακή αριθμή και του part που είναι εγκατασταθεί στο σερβερ και αυτού που αντικαθιστούμε, και μετά βεβαιώνουμε την καλή λειτουργία του σερβερ και εφόσον όλα έχουν πάει καλά, έχουμε κλείσει και τη βλάβη. Τελειώσαμε λοιπόν με τη βλάβη, επιβεβαιώσαμε την καλή λειτουργία του σερβερ και προχωράμε για να επιστρέψουμε το part στην αποθήκη. Να σου πω πως ξεκίνησα στη Γέμερσμπαχ. Τυχαία. Είχα πάει στις ημέρες καριέρας με μία φίλη και όπως γυρίζαμε τα περίπτερα πέτυχα τον Στέφανο, το country manager. Έχει μία θέση, μου λέει, ανοιχτή και ότι αν θέλω να μπορέσουμε να κανονίσουμε μία συνέντευξη. Και έτσι και έγινε. Μετά από λίγο καιρό με πήρανε τηλέφωνο από το HR και μου είπαν ότι αν θέλετε και συμφωνείτε μπορούμε να συνεργαστούμε. Και δέχτηκα. Μόλις φτάσαμε στην αποθήκη και να επιστρέψουμε το ανταλλακτικό μας.